Αν υποθέσουμε ότι δίνει 150.000 ο άντρας, 150.000 η γυναίκα, αυτός που θέλει να χωρίσει, ας υποθέσουμε ότι είναι ο άντρας, σου λέει αν χωρίσω θα έχω να βρω σπίτι, να θρέψω τον εαυτό μου, να πληρώσω το ενίκιο και να πληρώσω τη διατροφή. Άρα, και μένει μέσα σε μία σχέση όπου λέει ψέματα ο ένας τον άλλον για να μην πληρώσουν τη διατροφή. Συγγνώμη για την απλούστευση του παραδείγματος, κύριε Ξανάλατε, πιστεύω ότι πολλοί το σκέφτονται και έτσι. Πολλοί το σκέφτονται, αλλά ποιος τους είπε να κάνει παιδιά. Δηλαδή το παιδί το κάνει σε μια ώρα που θέλει να κάνει το κέφι τους. Διότι αυτό το παράδειγμα που μου φέρατε, ότι εκείνος που έχει τις 150.000 σκέπτεται ότι αν δώσω τις 150.000 στα παιδιά μου και εγώ θα χρειάζεται να νοικιάσω ένα σπίτι και να ζήσω, τότε τα παιδιά ποιος πρέπει να τα θρέψει? Και οι δυο γονείς. Πολλές φορές νόμος, τα θρέφουν και οι παππούδες, τους οποίους δεν έχουν νόμος, αναφέρει καθόλου. Εγώ αναφέρομαι στους γονείς μόνο. Ο νόμος λέει ότι πρέπει και ο ένας και ο άλλος και ανάλογα με τη δυνατότητα που έχει. Εφόσον έχει μάνα τα παιδιά και εργάζεται, η μάνα εκτός από το μισθό τον οποίο προσφέρει, συνεισφέρει και στο να πλύνει το παιδί και να το ταΐσει και να το διαβάσει αν θέλετε εφόσον μένει μαζί. Αυτό είναι μια πρόσθετη συνεισφορά την οποία ο νόμος υπολογίζει. Μάλιστα. Δεν μπορεί λοιπόν στο παράδειγμα των 300.000 που αναφέρατε προηγουμένως να δίνει τις 150.000 μάνα ή η μάνα να έχει τη συνεισφορά της προσωπικής επιμέλειας των παιδιών και ο πατέρας από την άλλη πλευρά είναι τις 150.000 και να σκέπτεται να δώσει διατροφή. Βεβαίως και θα δώσει αφού έχει παιδιά. Βεβαίως και θα δώσει. Και βέβαια όλα αυτά εξαρτώνται και από την κοινωνική θέση την οποία βρίσκονται. Διαφορετική η θέση την οποία θα πάρει ένας φτωχός άνθρωπος, ο οποίος μένει στο Κερατσίνι, ο άλλος που μένει στην Εκάλη ή ο άλλος που μένει στην πολιτεία κτλ. Και ανάλογα με τα εισοδήματα, με την κοινωνική ζωή, με τις ιδιαίτερες συνθήκες που ζούσαν τα παιδιά και οι γονείς, όταν ήταν μαζί οι γονείς, τότε θα βγει μια απόφαση και θα πει 100 δραχμές, 1.200 χιλιάδες, ανάλογα πλέον με την μισθολογική κατάσταση των γονιών. Μάλιστα. Εκείνο όμως το οποίο θα πρέπει να πω σαν επίλογο αυτού του κομματιού που μας ρωτάτε είναι το εξής. Είναι αδιανόητο, κυρία Παλετσάκη. Υπάρχουν άνθρωποι, πράγματι, οι οποίοι δεν θέλουν να πληρώνουν διατροφή στα παιδιά τους. Αυτό είναι αδιανόητο. Αυτό πραγματικό. Είναι. Δεν μπορώ, δηλαδή, ειλικρινά σας λέω, έχω πολλές τέτοιες περιπτώσεις υπόψη μου και ομολόγω τους έδειξα το γραφείο μου. Ήρθαν σαν πελάτες στο γραφείο μου και τους έδιωξα. Θα θέλατε να μου μας πείτε, να μας μεταφέρετε λίγο το σκεπτικό. Διότι εάν πιστέψουμε ότι δεν αγαπάνε τα παιδιά τους, είναι απόλυτο και αν θέλετε ακραίο. Μπορεί να υπάρχουν άλλοι λόγοι, δεν ξέρω, ρωτάω. Κοιτάξτε να δείτε. Άλλοι λένε ότι δεν εργάζομαι. Άλλοι λένε αυτό που είπατε κι εσείς προηγουμένως, ότι δεν τα φάει η μάνα. Και εν πάση περιπτώσει διάφορες δικαιολογίες. Και άλλοι έχουν ξαναφτιάξει τη ζωή τους, κύριε Ξανάλα. Πολύ σωστό και αυτό που λέει η κυρία Σουφλή, ότι άλλοι έχουν ξαναπαντρευτεί και έχουν δημιουργήσει κι άλλες υποχρεώσεις, αν θέλετε. Έχουν παντρευτεί, έχουν κάνει ίσως άλλα παιδιά και οπωσδήποτε η νέα οικογένεια δουλεύει μερικές φορές εις βάρος της προηγούμενης. Αυτό έχει σημασία, το λαμβάνει σοβαρά γι' αυτόν όμως υπόψη και υπολογίζει και τα έξοδα αυτά. Εκείνο όμως το οποίο δεν αντιλαμβάνομαι εγώ είναι το εξής. Όταν λέει ότι είναι άνεργος, πήγαινε, πούλησε λεμόνια. Κάνε μια δουλειά, βγάλε 100 δραχμές για να δώσει τα παιδιά σου. Δεν μπορούν να καταλάβουν αυτοί οι άνθρωποι ότι είναι υποχρέωσή τους. Είναι καθήκον τους. Να πω κάτι, κλείνοντας αυτή την παρένθεση που λέγεται διατροφή. Ότι αυτή την ανάγκη την έχει και ο πατέρας και η μητέρα. Δηλαδή και η μητέρα αν μπορεί, οφείλει να δίνει διατροφή αν το παιδί το έχει ο πατέρας, έτσι, για να μην αναφερόμαστε μόνο στους άντρες. Συγγνώμη που αυτή τη στιγμή φαίνεται να υπερασπίζουμε ίσως και την πλευρά των ανδρών, αλλά δεν μπορώ να πιστέψω ότι όλοι οι άνδρες είναι ανέστητοι σε αυτό το κομμάτι. Λοιπόν, ένα άλλο θέμα το οποίο θα ήθελα να συζητήσουμε κλείνοντας είναι αν, κυρία Σουφλή, πιστεύετε ότι αυτοί οι ευγενείς πόθοι που έχετε μπορούν να πραγματοποιηθούν και μπορούν να πραγματοποιηθούν αντικειμενικά. Διότι προτείνετε ένα άλλο είδους δικαστή, αν κατάλαβα καλά, για την επιμέλεια των παιδιών των διαζευμένων γονιών. Δεν ξέρω αν θα μπορέσει κανείς να ταρακουνήσει τα λιμνάζοντα νερά μιας ελληνικής κοινωνίας, αλλά θα πρέπει, κυρία Παλετσάκη. Βγάζουμε παιδιά, βγάζουμε υπεύθυνους πολίτες και κάποια στιγμή πρέπει
και εμείς αγωνείς, αλλά και η πολιτεία, να σκύψουμε με σεβασμό σε αυτά τα παιδιά. Τι αίσθηση έχετε εις πράξη εσείς από την πολιτεία για αυτό το θέμα? Υπάρχει ενδιαφέρον? Δεν χρειάζεται να την εισπράξω εγώ. Όχι, ας κάνουμε μια βόλτα στην πλατεία Κουμουνδούρου, κυρία Παλετσάκη, να δούμε ποια είναι που βρίσκεται η πολιτεία. Ας κάνουμε μια βόλτα στις φυλακές ανηλίκων ή μια βόλτα στα σχολεία. Και εκεί θα δούμε πού είναι η πολιτεία. Ναι, να σας πω κάτι. Δεν θα ήθελα και δεν πιστεύω ποτέ ότι όσα δεν μπορώ να ρυθμίσω εγώ στο σπίτι μου με τους ανθρώπους που αγαπώ, μπορεί να μου τα ρυθμίσει η πολιτεία. Η πολιτεία για μένα εμφανίζεται σε ένα άλλο στάδιο που πρέπει να είναι εκεί και πρέπει να βλέπει, αλλά όσα μπορούμε να προλαβαίνουμε εμείς είναι ως άτομα, είναι πολύ καλύτερο από το να περιμένουμε να μεριμνήσει η πολιτεία. Και δεν μπορώ να φανταστώ ότι όσοι όλα τα παιδιά των διαζευμένων ή των φτωχών οικογενειών είναι στην πλατεία Κουμουνδούρου ή τρυπιούνται στα πάρκα κάθε μέρα. Όχι, είναι ένα πολύ μεγάλο ποσοστό. Μην κάνουμε νομίζω αυτές τις γενικεύσεις. Και γιατί το λέω αυτό, μέσα από το χώρο της εκπαίδευσης, τον οποίο βιώνω από μικρό παιδί, έχω δει ότι πραγματικά ένα πολύ μεγάλο ποσοστό παιδιών διαζευμένων γονέων έχουν μία κάθοδο τρομακτική στην πορεία της ζωής τους. Είναι αποδεδειγμένο μέσα από στατιστικές. Έχω μιλήσει με ανθρώπους οι οποίοι είναι μέσα στον χώρο της εκπαίδευσης και σου λέει υπάρχουν διαφορετικές αντιδράσεις από παιδιά τα οποία έχουν τους γονείς τους, ζουν με τους γονείς τους και τους δύο μαζί και διαφορετική η πρόοδος των παιδιών που είναι διαζευμένοι γονείς. Μάλιστα. Οι αντιδράσεις τρώει αυτών των παιδιών. Mm-hmm. Καμπύλη μεγάλη. Νομίζω φυσικά ότι τα παιδιά δεν φταίνε σε τίποτα. Φταίει η ανοριμότητα στη σχέση των γονιών και έτσι όπως τους περνάνε τη σχέση αυτοί οι γονείς. Ναι. Όπου και φταίει και η μητέρα και ο πατέρας. Συμφωνώ απόλυτα. Όταν είπα και την πολιτεία, κυρία Παλετσάκη, θα μου επιτρέψετε να ολοκληρώσω. Όταν οι ίδιοι εκπαιδευτικοί δεν στέκονται με σεβασμό, με κατανόηση, ο εκπαιδευτικός είναι ο παιδαγωγός, είναι ο δεύτερος πατέρας, δεύτερη μάνα των παιδιών, για μένα. Θα έπρεπε να είναι έτσι. Θα έπρεπε να είναι έτσι. Δεν τους ενδιαφέρει. Δυστυχώς μιλάω καθημερινά και αυτό βλέπω. Δεν τους ενδιαφέρει. Εννοείται δεν τους ενδιαφέρει να ψάξουν ένα πρόβλημα που να έχει το παιδί ή το που να πλησιάζουν το αυτό παιδί. Το παιδί, το οποίο έχει, προέρχεται από διαζευμένους γονείς. Το αντιμετωπίζουν με τα ίδια μέτρα και τα ίδια σταθμά που θα αντιμετωπίσουν το οποιοδήποτε παιδί. Ίσως επειδή έχουν πια τόσα παιδιά χωρισμένων γονιών. Έχουν ουσία, κυρία Παλετσάκη. Είναι κανόνας ίσως η πλειοψηφία να είναι μέσα σε μια τάξη παιδιά που οι γονείς τους να έχουν χωρίσει. Δεν ξέρω, κύριε Ξανάλατε, αν βλέπετε τα ποσοστά να είναι μικρότερα, πάντως είναι πάρα πολύ μεγάλα. Κοιτάξτε να δείτε, δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία ότι ένα διαζύγιο δημιουργεί πρόβλημα στα παιδιά. Αυτό είναι δεδομένο. Δεν μπορεί κανείς να πει το αντίθετο. Όμως το θέμα είναι το εξής. Εγώ πιστεύω ότι τα πάντα εξαρτώνται από την οικογένεια. Βέβαια και το σχολείο οπωσδήποτε είναι το επόμενο περιβάλλον μέσα στο οποίο θα ζήσει και θα αναπτυχθεί το παιδί. Όταν όμως υπάρχει η δομή, η υποδομή του παιδιού μέσα από την οικογένεια, δηλαδή δρά προληπτικά πλέον η οικογένεια στο παιδί, από και το σχολείο, στη συνέχεια η πολιτεία δεν μπορεί να δράσει προληπτικά, αλλά κατασταλτικά. Άρα λοιπόν το θέμα της πρόληψης είναι αφενός μεν στην οικογένεια και αφετέρου και εν συνεχεία στο σχολείο. Αν λοιπόν αυτά δεν έχουν προηγηθεί ή αν θέλετε δεν έχουν προηγηθεί κατά σωστό τρόπο, έχω την εντύπωση ότι ό,τι και να κάνει να προσπαθήσει η πολιτεία δεν θα το κάνει σωστό. Άλλωστε μην ξεχνάμε το εξής. Μην βλέπουμε την νεολαία τη δική μας. Είναι σωστά αυτά τα οποία είπε η κυρία. Αλλά ας δούμε και Γαλλία και Γερμανία και Αμερική και Αγγλία. Να δούμε την παιδεία εκεί τι γίνεται. Και οι νέοι εκεί της ηλικίας. Τις ηλικίες των 16-17, τότε τι γίνονται. Καταρχήν φεύγουν από τα σπίτια τους. Στα 15-16 χρόνια φεύγουν από τα σπίτια τους. Ναι, δεν είναι κακό, επιτρέψτε μου, να αναζητήσεις τη ζωή σου μόνος σου όταν έχεις βάσεις να το κάνεις αυτό και να δοκιμάσεις τις δυνατότητές σου και τις δυνάμεις σου. Όμως θα ήθελα να πω ότι αυτό που ίσως έχει σημασία είναι να ξέρουν τα παιδιά ότι τα αγαπάμε. Μπορεί να έχει πεθάνει ένας πατέρας ή μια μητέρα, μπορεί να έχουν χωρίσει δύο γονείς, αλλά όταν ξέρουν τα παιδιά ότι βρίσκουν αγάπη, νομίζω ότι αυτές οι ακραίες περιπτώσεις που αναφέρατε αμβλύνονται ή μετριάζονται. Τώρα, επειδή τελειώνει ο χρόνος της εκπομπής, θέλω να σας ρωτήσω πόσο στοιχίζει ένα διαζύγιο. Έτσι ώστε έχουν ακούσει οι τηλεθεατές και οι τηλεθεάτρες όλα τα κακά, διότι αυτή η συζήτηση νομίζω είχε και μία ανατρέψιμο ύφος αυτούς που είναι σκέφτονται να χωρίσουν, να μην χωρίσουν. Μπορεί να το ξανασκεφτούν μετά από αυτή την κουβέντα, με όσα αναφέρατε σήμερα. Λοιπόν, ας ξέρουν και την τιμή. Κυρία Παλετσάκη, η τιμή δεν είναι προσδιορίσιμη. Mm-hmm. Διαφορετικά θα πληρώσει ένας εργάτης
Διαφορετικά θα πληρώσει ένας υπάλληλος, διαφορετικά ένας έμπορος και διαφορετικά ένας βιομήχανος. Μάλιστα. Δεν υπάρχει σταθερό τιμολόγιο. Υπάρχει χαμηλότερο δεν... και υπάρχει μία χαμηλότερη τιμή και μία υψηλότερη ο τιμή. Κάθε δικηγόρος, στον οποίο θα απευθυνθεί κάποιος, ανάλογα με την κοινωνική τάξη στην οποία θα βρίσκεται, θα βρει και την κατάλληλη οικονομική αντιμετώπιση. Τελευταία ερώτηση, κύριε Ξανάλατε, σε εσάς. Σας έχει τύχει ποτέ να ξαναγυρίσουν πίσω άνθρωποι που ήρθαν να χωρίσουν και να φύγουν μονιασμένοι μετά τη συζήτηση που είχατε μαζί τους? Βέβαια, πολλές φορές. Ναι. Φαντάζομαι και αισθάνομαι και πολύ ωραία γι' αυτό. Φαντάζομαι ότι είχαν παιδιά. Βεβαίως. Έτσι, γι' αυτό είναι σημαντικό. Βεβαίως, βεβαίως. Είχαν παιδιά και γι' αυτό σας λέω αισθάνομαι πολύ ωραία και τώρα. Μάλιστα. Τότε θα μου επιτρέψετε να πω κάτι στον κύριο Ξανάλατο. Το λυπάμαι που δεν τον γνώρισα 4 χρόνια πριν. Ποτέ δεν είναι αργά, να πω εγώ, για να κλείσουμε αυτή τη σημερινή συζήτηση. Ποτέ δεν είναι αργά για κανέναν, για καμία μητέρα, για κανέναν πατέρα, για κανένα παιδί να διεκδικήσει τη ζωή του και να κερδίσει σε αγάπη. Λοιπόν, να είστε καλά που ήρθατε, κυρία Σουφλή. Είστε καλή επιτυχία στους σκοπούς σας και στους στόχους σας. Κύριε Ξανάλατε, σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Κορίτσια και αγόρια, σε όσους μας είδατε σήμερα, να είστε καλά. Γεια σας.